Και τώρα καλούμε στο βήμα το Γενικό Γραμματέα του Υπουργού Υγείας, τον κύριο Κοκκινάκη, εκπρόσωπο του Υπουργού Υγείας, κύριο Παναγιώτη Κουρουμπλή, να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Κύριε Γενικέ. Κυρίες και κύριοι, χαιρετίζω εκ μέρους του Υπουργού Υγείας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων, κυρίου Παναγιώτη Κουρουμπλή, το συνέδριό σας. Η Ελλάδα διαθέτει τις βασικές προϋποθέσεις: κλίμα, περιβάλλον, υποδομές, ανθρώπινο δυναμικό, τεχνολογία για την ανάπτυξη του συνεδριακού ιατρικού τουρισμού. Εάν υπάρχουν θέματα που εμποδίζουν αυτή την ανάπτυξη, μπορούμε με συνεργασία και αλληλοκατανόηση να τα εξαλείψουμε. Ό,τι δρά ανασταλτικά να το διορθώσουμε. Η πολιτεία προχώρησε και στην ενσωμάτωση της Ευρωπαϊκής Οδηγίας 24 του 2011 για την ασφαλιστική κάλυψη των ασθενών σε χώρες της Ευρώπης, τους νόμους 4179 του 2013 και 4276 του 2014 και την κοινή απόφαση των Υπουργών Υγείας και Τουρισμού. Έτσι, τα θεσμικά εργαλεία και οι όροι άσκησης του ιατρικού τουρισμού θεσπίστηκαν. Ο συνεδριακός ιατρικός τουρισμός θα προσφέρει σημαντικές ευκαιρίες ανάπτυξης στον ελληνικό τουρισμό, θα βοηθήσει στη δημιουργία ενός νέου τουριστικού προϊόντος ποιοτικού και προσοδοφόρου. Αυτό το γνωρίζετε καλύτερα εσείς που είστε στην πρώτη γραμμή. Η επιτυχία του συνεδριακού ιατρικού τουρισμού προϋποθέτει ήρεμη, καθαρή πόλη, συνεδριακά κέντρα, ποιοτική φιλοξενία και ευχάριστους ανθρώπους. Ας βοηθήσουμε όλοι ο καθένας από το πόστο του για ό,τι καλύτερο σε αυτή την προσπάθεια. Καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου σας και θα περιμένουμε τα απορίσματά σας. Ευχαριστώ πολύ.